Γεια σας. Σήμερα έχω μαζί μου τον Γιώργο. Ο Γιώργος έχει υποβληθεί στο παρελθόν. Έλα, γύρισε μου λίγο, Γιώργο, να δεις. Έχει υποβληθεί στο παρελθόν σε μια μεταμόσχευση μαλλιών. Βλέπουμε εδώ πέρα το αποτέλεσμά του δεν είναι αυτό το οποίο τον έχει ικανοποιήσει. Οπότε ήρθε σήμερα να κάνουμε repair. Repair έχω 2 μέρες στις 5 κάθε εβδομάδα. Γιατί δυστυχώς είναι πολλοί οι συνάνθρωποι μας οι οποίοι έχουν κάνει μια φτωχή επιλογή στην κλινική που επιλέξαν να κάνουν μεταμόσχευση μαλλιών και έρχονται εδώ πέρα να τους επιδιορθώσω. Λοιπόν, θα σας δείξω τώρα εδώ πέρα πώς διαχειριζόμαστε τη δότρια περιοχή. Βλέπετε εδώ πέρα ότι ήδη έχω μαρκάρει τα όρια της ασφαλούς δότριας περιοχής. Εντάξει. Και τώρα εδώ πέρα με το ειδικό λογισμικό θα κάνουμε βίντεο για να μετρήσουμε την επιφάνεια της περιοχής. Λοιπόν, τους φακέλους αυτούς τώρα, όπου είναι η επιφάνεια της περιοχής, τους περνάω στο κομπιούτερ. Πήγε κιόλας. Και πάμε τώρα να κάνουμε το επόμενο βήμα, το οποίο είναι η μέτρηση της ακριβούς πυκνότητας της κάθε περιοχής. Όπως θα δείτε τώρα στην κάμερα, με αυτό το ειδικό μικροσκόπιο μπορούμε και μετράμε με ακρίβεια την κάθε περιοχή, όπου μετά θα μετρήσουμε τις ακριβείς παραμέτρους της κάθε περιοχής. Λοιπόν, περνάμε και αυτές τις 3 φωτογραφίες από την κάθε περιοχή στο κομπιούτερ. Εδώ είναι κιόλας. Και πάμε να δούμε τις λεπτομέρειές τους. Λοιπόν, πηγαίνοντας λοιπόν στην περιοχή που μας ενδιαφέρει, βλέπετε εδώ πέρα ότι έχουμε την μικροσκοπική εικόνα των φωτογραφιών. Και πάμε τώρα και μετράμε 1 προς 1 τα τριχοθυλάκια, ανάλογα με πόσες τρίχες έχουν. Δηλαδή, μετράμε πρώτα τα μονά. Εδώ πέρα έχω 1, 2, 3, 4, 5. Έχω πολύ λίγα μονά. Πάμε και μετράμε μετά τα διπλά. Μετράω λοιπόν εδώ πέρα 1, 2, 3. Τα περισσότερα ευτυχώς του Γιώργου είναι τριπλά και τετραπλά. Κοιτάξτε εδώ πέρα. Πάρα πολλά τριπλά, πάρα πολλά τετραπλά. Αυτή είναι μια διαδικασία την οποία, να σας πω την αλήθεια, την κάνει το προσωπικό μου. Απλά σήμερα θα ήθελα εγώ να σας την παρουσιάσω για να δείτε πόσο λεπτομερής και πόσο ακριβής είναι. Παίρνουμε δηλαδή δείγματα από κάθε σημείο το οποίο μας ενδιαφέρει, από το οποίο μας ενδιαφέρει να πάρουμε μοσχεύματα και με αυτόν τον τρόπο έχουμε μία απόλυτα ακριβή χαρτογράφηση της δότριας περιοχής. Όταν λοιπόν όταν τελειώσουμε με αυτή εδώ πέρα την μέτρηση, εδώ πέρα θα μας δώσει κάποια στοιχεία. Δηλαδή, πόσα μοσχεύματα, πόσα τριχοθυλάκια ανά τετραγωνικό εκατοστό έχουμε, πόσες τρίχες έχουμε και ποιος είναι ο λόγος. Δηλαδή, τρίχες ανά τριχοθυλάκιο, το οποίο είναι μια πολύ σημαντική παράμετρος. Όταν λοιπόν ολοκληρώσουμε αυτές τις μετρήσεις, πλέον θα έχουμε μία καταγραφή αυτού εδώ πέρα του είδους, όπου είναι απόλυτα λεπτομερής περιγραφή. Θα μου πείτε σε τι μας είναι χρήσιμο αυτό. Πάρα πολύ σημαντικό. Ξέρουμε ακριβώς πόσα τριχοθυλάκια μπορούμε να αφαιρέσουμε από κάθε μικροπεριοχή ολόκληρης της δότριας, ώστε και να πάρουμε όσο καλύτερα τριχοθυλάκια γίνεται, δηλαδή να πάρουμε τα πιο πολύτριχα τριχοθυλάκια, αλλά και να μην αφήσουμε τη δότρια περιοχή over-harvested που λέμε, δηλαδή να έχει γίνει υπερβολική συγκομιδή και να αρχίζει να δείχνει αραιή. Γι' αυτό και τα περιστατικά που βλέπετε που ποστάρω, ενώ έχουμε βγάλει 3 και 3.500 και 4.000 τριχοθυλάκια σε μία συνεδρία, διήμερη συνεδρία FUE, η δότρια περιοχή φαίνεται σαν παρθένα. Φαίνεται σαν να μην έχει γίνει καθόλου συγκομιδή. Εδώ πέρα λοιπόν στο Γιώργο έχω σημαδέψει τη λήπτρια περιοχή την οποία θα χειρουργήσουμε σήμερα. Όπως έχω εξηγήσει επανειλημμένως, το σωστό είναι σε μεγάλες επιφάνειες, στη συγκεκριμένη περίπτωση ο Γιώργος ανήκει στο στάδιο 6 και φοβάμαι ότι σιγά σιγά πηγαίνει και στάδιο 7,
Σε αυτές τις περιπτώσεις σπάμε την επέμβαση σε 2 στάδια. Στο πρώτο στάδιο αντιμετωπίζουμε την πρόστια περιοχή και στο δεύτερο την οπίστια. Κάτι το οποίο βλέπετε εδώ πέρα, και αν είδατε και το βίντεο πριν, ο λόγος όπου είναι αραιός από την προηγούμενη μεταμόσχευση, άλλος ένας λόγος μαζί με θέματα επιβίωσης κτλ. Είναι ότι έχουν απλωθεί τα μοσχεύματα σε μια πολύ μεγάλη επιφάνεια, η οποία δεν μπορεί να δώσει κάλυψη. Γι' αυτό λοιπόν ξεχωρίζουμε και κάνουμε πρώτο στάδιο, δεύτερο στάδιο. Εδώ πέρα λοιπόν πάλι με την κάμερα θα πάρουμε... Κάτσε λίγο Γιώργο μου, σου ευχαριστώ. Πολύ ωραία. Πάλι με αυτόν τον τρόπο έχουμε θα μπορέσουμε τώρα να μετρήσουμε την επιφάνεια, την ακριβή επιφάνεια του κεφαλιού, διότι δεν μετριέται έτσι εύκολα. Το κεφάλι είναι τρισδιάστατη κατασκευή και έχει και καμπυλότητα σε αυτό τον άξονα και καμπυλότητα σε αυτό τον άξονα. Οπότε πρέπει να έχουμε μια ακριβή μέτρηση της καμπυλότητας, προκειμένου να μπορέσουμε να υπολογίσουμε ακριβώς πόσα τριχοθυλάκια θα χρειαστούμε και πού θα τα βάλουμε. Το πρώτο βήμα λοιπόν είναι η μέτρηση της επιφάνειας της ζώτριας. Σε δεύτερο στάδιο πάμε και μετράμε την πυκνότητα και το λόγο των τριχών σε κάθε περιοχή της ζώτριας, σύμφωνα με το ειδικό software. Μετά μετράμε την επιφάνεια της λήπτριας και σε τελευταίο στάδιο ερχόμαστε να μετρήσουμε για να έχουμε τις ακριβέστατες μετρήσεις και τα ακριβέστερα αποτελέσματα, το πάχος των τριχών σε κάθε μία από τις βασικές περιοχές της δότριας περιοχής. Ελάτε λοιπόν να δείτε εδώ πέρα αυτό πώς γίνεται. Κρατάω τρίχες από την κάθε περιοχή. Αυτό εδώ πέρα είναι δείγμα από τη μία περιοχή, το οποίο στο ειδικό μικρόμετρο το βάζω εδώ. Η τρίχα λοιπόν είναι 52 μικρόμετρα. Η πρώτη τρίχα λοιπόν, μια τυχαία τρίχα που πήραμε από αυτή την περιοχή, είναι 52 μικρόμετρα. Πάμε και κάνουμε το ίδιο στις άλλες περιοχές για να έχουμε ένα σωστό μέσο όρο. Εδώ έχουμε μια άλλη τρίχα, αυτή μου φαίνεται αρκετά πιο λεπτή. Πράγματι, είναι 40 μικρόμετρα αυτή. Πέσαμε σε πολύ λεπτή τρίχα, δεν νομίζω ότι είναι μια πλήρως αντικατοπτριστική μέτρηση για την περιοχή. Θα πάρω και αυτή εδώ πέρα. Πράγματι, αυτή είναι σαφώς καλύτερη. Είναι 53. Βλέπετε το σφίγγο, σφίγγοντας το πάει στα 51, οπότε το σωστό είναι γύρω στα 52. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν περνάμε γύρω στις 10 συνολικά μετρήσεις, 3 από την κάθε περιοχή και μία τυχαία, για να έχουμε ένα πολύ καλό μέσο όρο, ο οποίος θα μας δώσει όλες πλέον τις παραμέτρους συνολικά, ώστε να μπορέσουμε να υπολογίσουμε τόσο την κάλυψη που θα δώσουμε με τον αριθμό των μοσχευμάτων που θα βάλουμε και των τριχών, που μπορούμε να τα υπολογίσουμε με ακρίβεια από πριν, αλλά και την κάλυψη την οποία θα αφαιρέσουμε σε εισαγωγικά από τη δότρια περιοχή, αφαιρώντας αυτά τα μοσχεύματα. Και ποιος είναι ο σκοπός? Να μην φανεί η δότρια περιοχή ποτέ αραιή και να φανεί όσο γίνεται πιο πυκνή η λήπτρια περιοχή με τον ίδιο αριθμό μοσχευμάτων. Αν λοιπόν καμιά φορά απορείτε ίσως από κάποια βίντεο που ποστάρω ή από κάποιες φωτογραφίες περιστατικών, πώς γίνεται και με 3.000 τριχοθυλάκια ή 3.500 ή 4 έχει γεμίσει ένα ολόκληρο κεφάλι, ένας από τους τρόπους είναι και αυτός. Οι απόλυτα ακριβείς στοχευμένες μετρήσεις προεγχειρητικά.